Κοντά με κραυγή επίθεση, κραυγή άμυνα. Σε ένα χρόνο θέλω. Ερωή χωρίς να σκοτωθείτε. Πάμε. Καλό. Καλά είσαι. Σίγουρα. Αδέρα με ένα πέδες. Σκοτώ ρωτές, Και πού καλά είσαι, δεν το πόδι σου. Πάμε. Άφηνε, γρήγορα. Όταν λέω το όνομα σηκώνουμε σφαίρα, έτσι. Ετοιμάζεται Έλλη, Ευαγγελία, Μαρία. Πάμε. Γρήγορα, Έλλη, έλα, να προλάβουμε. Αυτό είσαι. Πάμε. Ωραία, πάμε. Άλλο. Άλλο. Όταν είναι ψηλός αντίπαλος τον κατεβάζουμε. Οι αλότεροι, Γίνον και Σταύρος. Έλα, ποιο δεν. Του Κώστα. Καλά. Λάτε λίγο πιο εδώ. Πάμε. Yes. Παρό, έλα. Πιο κοντά. Σταύρο, έλα, ποιο. Είναι το πεντάρι, πολύ ωραία, μπράβο. Λοιπόν, έχουμε κάνει 4, πάμε στο 5.